Αν ξαναπιάσω αυτό το όνομα στο κινητό σου, Νίκο, ορκίζομαι ότι θα φύγω από αυτό το σπίτι χωρίς να κοιτάξω πίσω ούτε ένα δευτερόλεπτο. Η φωνή της Ελένης έσπασε τη σιωπή της αλλοτραπεζαρίας σαν γυαλί που θρηματίζεται στο πάτωμα. Ο Νίκος ούτε καν σήκωσε το βλέμμα του από το κινητό. Ένα ηρωνικό χαμόγελο σχηματίστηκε στις άκρες των χιλιών του, τόσο λεπτό που θα το έπαιρνε κανείς για διαφορία, αν δεν έκρυβε μέσα του πρόκληση. Ποιο όνομα, Ελένη? Πάλι φαντάζεσαι ιστορίες? Έχω δουλειά, αν δεν το έχεις καταλάβει. Δουλειά, επανέλαβε εκείνη, πιο χαμηλά τώρα, αλλά πιο κοφτά. Στις 2 το πρωί. Με μηνύματα που σβήνεις μόλις μπαίνω στο δωμάτιο. Για πρώτη φορά εκείνος σήκωσε το βλέμμα. Τα μάτια του ήταν ήρεμα, σχεδόν παγωμένα. Εκείνη η ηρεμία που δεν προέρχεται από αθωότητα, αλλά από εξάσκηση στο ψέμα. Έχεις αρχίσει να γίνεσαι κουραστική, είπε απλά. Αν συνεχίσεις έτσι, θα καταστρέψει το γάμο μας μόνη σου. Η λέξη μας της κάρφωσε το στήθος πιο βαθιά από μαχαίρι. Η Ελένη γέλασε πικρά, ένα γέλιο χωρίς χαρά. Τον γάμο μας. Ποιον ακριβώς? Αυτόν που ζει με σκιές? Ή αυτόν που μοιράζεσαι με τη Μυρτώ στο γραφείο σου στην Κηφισιά? Η παύση που ακολούθησε ήταν μικρή, αλλά γεμάτη βάρος. Ο Νίκος έκλεισε αργά το κινητό του και το άφησε στο τραπέζι, σαν αποφάσισε ότι αυτή η συζήτηση άξιζε επιτέλους την προσοχή του. Αν συνεχίσεις να ακούς κουτσομπολιά, θα αρχίσω να ανησυχώ για σένα, είπε ψυχρά. Ποιος σου τα λέει αυτά? Δεν μου τα λέει κανείς. Τα βλέπω. Η φωνή της έτρεμε τώρα, όχι από φόβο αλλά από συγκρατημένη οργή. Έκανε ένα βήμα προς το μέρος του, σαν να ήθελε να τον αναγκάσει να δει κάτι που εκείνος απέφευγε συστηματικά να κοιτάξει. Το κραγιόν στο πουκάμισό σου δεν είναι κουτσομπολιό. Τα ξενοδοχεία που κλείνεις για επαγγελματικά ραντεβού δεν είναι φαντασία. Και η Μυρτώ που σου στέλνει καρδιές στις 3 το πρωί δεν είναι παρεξήγηση. Για μια στιγμή, κάτι πέρασε από το πρόσωπό του. Όχι ενοχή. Ενόχληση. Η ενόχληση κάποιου που δεν του αρέσει να χάνει τον έλεγχο της εικόνας του. Και λοιπόν, είπε τελικά. Τι θες να κάνεις? Να φωνάξεις? Να διαλύσεις τα πάντα? Να γίνεις δραματική όπως όλες? Η λέξη όλες την έκανε να παγώσει. Δεν είμαι όλες, Νίκο. Είμαι η γυναίκα σου. Αυτό είναι θέμα ορισμού, απάντησε σχεδόν αδιάφορα και σηκώθηκε από την καρέκλα του. Πέρασε δίπλα της χωρίς να την ακουμπήσει. Αυτό ήταν που την πλήγωσε περισσότερο. Όχι η απιστία, ούτε καν η ψυχρότητα. Ήταν η απουσία οποιασδήποτε αντίδρασης απέναντι στην ύπαρξή της. Όταν η πόρτα του γραφείου του έκλεισε, η Ελένη έμεινε ακίνητη στη μέση του σαλονιού. Το σπίτι στην Κηφισιά ήταν ήσυχο, ακριβό, τέλειο. Και εντελώς άδειο. Ένα σπίτι που έμοιαζε περισσότερο με έκθεση παρά με ζωή. Πλησίασε το τραπέζι. Το κινητό του είχε μείνει εκεί. Δονήθηκε ξαφνικά. Μία ειδοποίηση. Μετά δεύτερη. Το βλέμμα της έπεσε στην οθόνη. Μυρτώ, σε περιμένω απόψε. Μην αργήσεις όπως χθες. Η ανάσα της κόπηκε. Δεν υπήρχε πια αμφιβολία. Όχι σαν θεωρία. Όχι σαν υποψία. Ήταν εκεί, μπροστά της, γραμμένο με τόσο απλή βεβαιότητα, σαν να ήταν το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο. Έκανε να πιάσει το κινητό, αλλά σταμάτησε. Τα δάχτυλά της έμειναν στον αέρα. Σαν να φοβόταν ότι αν το αγγίξει, κάτι μέσα της θα σπάσει οριστικά. Αντί γαμαγιώτα, αυτό, το άφησε όπως ήταν. Και για πρώτη φορά δεν έκλαψε. Το ίδιο βράδυ δεν κοιμήθηκε. Καθόταν στο γραφείο της, σε ένα μικρό δωμάτιο που κάποτε ήταν δικό της, πριν γίνει του σπιτιού. Παλιά είχε δουλέψει ως οικονομολόγος σε χρηματοοικονομική εταιρεία στο κέντρο της Αθήνας. Το είχε εγκαταλείψει προσωρινά, όταν ο Νίκος της είπε ότι η καριέρα του χρειαζόταν σταθερότητα στο σπίτι. Προσωρινά είχε γίνει 3 χρόνια. Άνοιξε τον παλιό της φορητό υπολογιστή. Η οθόνη άναψε με δυσκολία, σαν να ξυπνούσε από μακρύ λίθαργο. Τα αρχεία της ήταν ακόμα εκεί. Μοντέλα ανάλυσης, επενδυτικά σενάρια, χρηματοοικονομικές προβλέψεις. Κάποτε ήταν από τις καλύτερες στην ομάδα της. Το χέρι της κινήθηκε μόνο του. Άνοιξε ένα αρχείο με τίτλο Real Estate Risk Models, ο Athens Projects. Ο Νίκος. Οι επενδύσεις του. Τα ακίνητα στην Κηφισιά. Τα projects στον Πειραιά. Κάτι δεν της άρεσε. Όχι συναισθηματικά. Λογικά. Τα νούμερα δεν έβγαιναν όπως παλιά. Πληκτρολόγησε γρήγορα. Έκανε επαναυπολογισμούς. Άλλαξε μεταβλητές. Ξαναέτρεξε τα δεδομένα. Και τότε το είδε.
Υπερβολική μόχλευση. Κρυφές εγγυήσεις. Ένα μοτίβο ρίσκου που δεν τέριαζε με έναν συντηρητικό επενδυτή, όπως ο ίδιος παρουσιαζόταν δημόσια. Η καρδιά της χτύπησε πιο γρήγορα, όχι από φόβο για την απιστία πια, αλλά από κάτι άλλο. Πιο επικίνδυνο. Αστάθεια. Όχι μόνο στο γάμο. Στα χρήματα. Στην εικόνα του. Κάποιος που ρισκάρει έτσι δεν απατά απλώς. Καίει τα πάντα γύρω του. Έκλεισε τον υπολογιστή απότομα. Για μια στιγμή έμεινε ακίνητη, κοιτώντας το σκοτάδι του παραθύρου. Στην αντανάκλαση έβλεπε μια γυναίκα που δεν αναγνώριζε πλήρως. Ούτε η σύζυγος, ούτε η επαγγελματίας που ήταν κάποτε. Κάτι ενδιάμεσο. Το επόμενο πρωί, ο Νίκος ήταν ήδη έτοιμος να φύγει όταν την είδε στην κουζίνα. «Θα πάω Θεσσαλονίκη για 2 μέρες», είπε χωρίς να τη ρωτήσει. «Επενδυτικό meeting». «Με τη Μυρτώ», ρώτησε εκείνη χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από τον καφέ της. Εκείνος σταμάτησε για μισό δευτερόλεπτο. Μετά χαμογέλασε. «Αν συνεχίσεις έτσι, θα με αναγκάσεις να πάρω αποφάσεις που δεν θα σου αρέσουν». «Ποια απόφαση?» «Να με θεωρείς ήδη τελειωμένη». Δεν απάντησε. Πήρε τα κλειδιά του και βγήκε. Η πόρτα έκλεισε. Αυτή τη φορά, δεν υπήρχε επιστροφή στην ψευδαίσθηση. Η Ελένη έμεινε μόνη. Αλλά δεν ένιωσε όπως παλιά. Δεν ένιωσε απώλεια. Ένιωσε κάτι πιο ψυχρό. Καθαρότητα. Άνοιξε ξανά τον υπολογιστή της. Αν ο γάμος της ήταν ήδη ψέμα, τότε τουλάχιστον τα νούμερα έλεγαν την αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια, όσο προχωρούσε, δεν έδειχνε απλώς έναν άπιστο σύζυγο. Έδειχνε έναν άντρα που παίζει με κάτι πολύ μεγαλύτερο από το σπίτι του. Κάτι που, αν έσκαγε, δεν θα άφηνε τίποτα όρθιο. Και για πρώτη φορά, η Ελένη δεν αναρωτήθηκε αν εκείνος θα γυρίσει. Αναρωτήθηκε πόσο χρόνο είχε μέχρι να καταρρεύσει πρώτος. Τα επόμενα πρωινά στην Κηφισιά δεν είχαν τίποτα από την παλιά του κανονικότητα. Το σπίτι ξυπνούσε χωρίς πραγματικά να κοιμάται ποτέ, σαν να είχε μείνει κολλημένο σε μια μόνιμη αναμονή. Η Ελένη έπινε τον καφέ της πιο αργά από πριν, όχι από ηρεμία αλλά από παρατήρηση. Κάθε ήχος μέσα στο σπίτι είχε αποκτήσει νόημα. Το κινητό πάνω στον πάγκο της κουζίνας, οι ειδοποιήσεις που εμφανίζονταν και εξαφανίζονταν γρήγορα, το βλέμμα του Νίκου όταν νόμιζε ότι δεν τον έβλεπε κανείς. Εκείνο το πρωί, εκείνος μπήκε βιαστικός, όπως πάντα τον τελευταίο καιρό. Το πουκάμισο ανοιχτό στο λαιμό, το σακάκι στον ώμο, το βλέμμα ήδη αλλού πριν καν φύγει. «Θα λείψω μέχρι αργά». Συμβούλιο επενδυτό στον Πειραιά, είπε χωρίς να σταματήσει. Η Ελένη δεν απάντησε αμέσως. Άφησε το κουτάλι μέσα στην κούπα, σαν να υπολόγιζε κάτι. «Πάλι στον Πειραιά?» ρώτησε ήρεμα. Εκείνος σταμάτησε για μισό δευτερόλεπτο. «Ναι. Έχουμε μεγάλα projects εκεί». «Το ξέρεις». «Ξέρω τι μου λες», απάντησε εκείνη. «Δεν ξέρω τι κάνεις». Ένα μικρό σφίξιμο πέρασε από το πρόσωπό του. Όχι φόβος. Ενόχληση. Το είδος της αντίδρασης που έχει κάποιος όταν αρχίζει να χάνει την άνεση του ψέματος. «Αρχίζεις πάλι», είπε χαμηλά. «Δεν είναι καλή μέρα για τέτοια». Πλησίασε την πόρτα. Πριν βγει, γύρισε ελαφρά το κεφάλι. «Και κάτι ακόμα. Το απόγευμα θα περάσει η Μυρτώ από το γραφείο. Θέλω να ετοιμάσεις τα αρχεία για τις μεταβιβάσεις». Η λέξη Μυρτώ έμεινε στον αέρα σαν σταγόνα που δεν έπεφτε ποτέ. Η Ελένη τον κοίταξε χωρίς να κουνηθεί. «Φυσικά», είπε απλά. Και εκείνος έφυγε. Όταν έκλεισε η πόρτα, δεν υπήρξε συνηθισμένη σιωπή. Υπήρξε κάτι πιο συγκεκριμένο. Απόδειξη. Η Ελένη σηκώθηκε αργά και πήγε στο γραφείο του. Δεν είχε ξαναμπεί εκεί τόσο προσεκτικά. Πάντα έμπαινε ως σύζυγος. Τώρα έμπαινε σαν κάποιος που ψάχνει στοιχεία. Το γραφείο ήταν τακτοποιημένο υπερβολικά. Αυτό από μόνο του ήταν ύποπτο. Ο Νίκος δεν ήταν άνθρωπος της τάξης. Ήταν άνθρωπος του ελέγχου της εικόνας. Άνοιξε το πρώτο σιρτάρι. Φάκελοι, συμβόλαια, τραπεζικά έγγραφα. Όλα κανονικά στην επιφάνεια. Μέχρι που τα μάτια της έπεσαν σε ένα διαφορετικό όνομα σε ένα υποφάκελο. SPV Κηφισός Development. Δεν το ήξερε αυτό το project. Το άνοιξε. Και τότε η πρώτη ρογμή έγινε σχισμή. Επενδύσεις μέσω τρίτων εταιριών. Υπερτιμολογήσεις. Εγγυήσεις από άγνωστες offshore δομές. Υπογραφές που δεν τέριαζαν με τα επίσημα εταιρικά έγγραφα. Η αναπνοή της έγινε πιο σταθερή, όχι πιο βαριά. Αυτό ήταν το περίεργο. Δεν πανικοβαλόταν. Υπολόγιζε.
Πήρε το λάπτοπ της και επέστρεψε στην κουζίνα. Άνοιξε ξανά τα δικά της αρχεία. Έβαλε τα δεδομένα δίπλα-δίπλα. Κάτι δεν ήταν απλώς λάθος. Ήταν επικίνδυνα λάθος. Ο Νίκος δεν έκανε απλώς επενδύσεις. Έπαιζε με μόχλευση που δεν τέριαζε με το προφίλ του. Και χειρότερα, κάποια κεφάλαια δεν είχαν καθαρή προέλευση. Η Ελένη πάγωσε για πρώτη φορά εκείνο το πρωί. Όχι από φόβο για εκείνον. Από κατανόηση. Αυτό δεν ήταν απιστία. Ήταν ρίσκο που μπορούσε να καταπιεί και τους δύο. Το κινητό της χτύπησε. Άγνωστος αριθμός. «Κυρία Παπαδοπούλου», ακούστηκε μια ανδρική φωνή. «Μιλάτε με τον κύριο Σταθάκη από την νομική υπηρεσία του project στον Πειραιά. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι υπάρχει μικρή καθυστέρηση στις εγκρίσεις κεφαλαίων». Η Ελένη πάγωσε. «Συγγνώμη. Ο σύζυγός σας έχει ήδη ενημερωθεί. Πρόκειται για τυπικό έλεγχο κινδύνου. Τίποτα ανησυχητικό προς το παρόν». «Τίποτα ανησυχητικό». Η φράση αυτή την έκανε να κλείσει τα μάτια για ένα δευτερόλεπτο. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, η σιωπή του σπιτιού είχε αλλάξει μορφή. Τώρα είχε μέσα της απειλή. Το απόγευμα, όπως είχε πει, η Μυρτώ εμφανίστηκε. Δεν χτύπησε απλώς το κουδούνι. Μπήκε σαν να της ανήκε ο χώρος. Ξυλοτάκουνα, έντονο άρωμα, βλέμμα που σάρωνε τα πάντα χωρίς να ζητά άδεια. Η Ελένη την υποδέχτηκε στην είσοδο. «Ο Νίκος δεν είναι εδώ», είπε. Η Μυρτώ χαμογέλασε ελαφρά. «Δεν ήρθα για εκείνον». Πέρασε μέσα χωρίς να περιμένει. «Ήρθα για τα χαρτιά». Κάθισε στο σαλόνι σαν να είχε κάθε δικαίωμα να το κάνει. Άνοιξε την τσάντα της και έβγαλε έναν φάκελο. «Ο Νίκος λέει ότι εσύ έχεις πρόσβαση στα παλιά οικονομικά αρχεία». Η Ελένη δεν κάθισε. Έμεινε όρθια απέναντί της. «Τι σχέση έχεις εσύ με αυτά?» Η Μυρτώ σήκωσε τα μάτια της αργά. «Όσοι χρειάζεται». Μία παύση. «Ας μην κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνεις. Δεν είμαι εδώ για να σου πάρω κάτι που σου ανήκει. Εσύ ήδη δεν έχεις τίποτα». Η φράση ήταν ήρεμη. Αυτό ήταν το πιο επικίνδυνο. Η Ελένη χαμογέλασε ελαφρά. «Ενδιαφέρον. Και τι έχεις εσύ?» Η Μυρτώ έγειρε πίσω. «Επιρροή. Πληροφορίες. Και μια θέση που δεν βλέπεις ακόμα». Η ένταση δεν ανέβηκε απότομα. Ανέβηκε αργά, σαν θερμοκρασία που δεν αντιλαμβάνεσαι μέχρι να γίνει αργά. «Ο Νίκος δεν σου έχει πει τα πάντα», συνέχισε η Μυρτώ. «Και δεν θα σου τα πει ποτέ. Γιατί αν τα πει, θα πέσουν όλοι μαζί». Η Ελένη ένιωσε για πρώτη φορά κάτι να σπάει μέσα της. Όχι συναίσθημα. Εμπιστοσύνη στην εικόνα. «Τι εννοείς θα πέσουν?» Η Μυρτώ την κοίταξε σαν αποφάσιζε αν αξίζει να συνεχίσει. «Εννοώ ότι κάποιες συμφωνίες δεν είναι απλώς business. Είναι δέσμευση. Και κάποιες δεσμεύσεις δεν συγχωρούν λάθη». Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν άβολη. Ήταν βαριά. Η Ελένη πλησίασε το τραπέζι. «Γιατί μου τα λες αυτά?» Η Μυρτώ σηκώθηκε. «Γιατί όταν θα σκάσει, δεν θέλω να είσαι από αυτούς που πέφτουν χωρίς να ξέρουν γιατί». Πριν φύγει, σταμάτησε στην πόρτα. «Και κάτι ακόμα. Μην νομίζεις ότι είσαι εκτός παιχνιδιού. Κανείς δεν είναι». Η πόρτα έκλεισε. Η Ελένη έμεινε μόνο στο σαλόνι για δεύτερη φορά μέσα σε λίγες ώρες. Αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν μόνη όπως πριν. Ήταν μέσα σε κάτι. Το ίδιο βράδυ, ο Νίκος γύρισε αργά. Δεν την κοίταξε πολύ. Πήγε κατευθείαν στο μπαρ. «Ήρθε η Μυρτώ?» ρώτησε. «Ήρθε», απάντησε εκείνη. «Σου έδωσε τα χαρτιά». Η Ελένη σταμάτησε. «Τι χαρτιά?» Εκείνος γύρισε αργά. Για πρώτη φορά, δεν είχε ηρωνία στο βλέμμα. Είχε υποψία. «Τα updates των μεταβιβάσεων». Η σιωπή κράτησε λίγο περισσότερο από όσο έπρεπε. «Δεν μου έδωσε τίποτα τέτοιο», είπε η Ελένη τελικά. Κάτι άλλαξε στο πρόσωπό του. Όχι φόβος. Υπολογισμός. «Τότε θα τα πάρει αύριο», είπε απλά και ήπια μια γουλιά. Αλλά η Ελένη είχε ήδη δει αυτό που έπρεπε. Δεν της έλειπε κάτι από την αλήθεια. Της έλειπαν ακόμα τα κομμάτια που δεν της είχαν δείξει. Και κάπου βαθιά μέσα της, μια σκέψη σχηματίστηκε καθαρά για πρώτη φορά. Δεν ήταν πια θέμα γάμου. Ήταν θέμα κατάρρευσης. Και αυτή τη φορά, εκείνη δεν θα ήταν θεατής. Θα ήταν αυτόπτης.
Η σκέψη αυτή δεν έμεινε απλώς μέσα της. Άρχισε να πλώνεται σαν λεπτή ρογμή σε γυαλί που κανείς δεν βλέπει ακόμα, αλλά ήδη έχει αρχίσει να σπάει από μέσα. Η Ελένη έκλεισε τον υπολογιστή της χωρίς να το σκεφτεί. Για πρώτη φορά δεν την ενδιέφεραν τα νούμερα. Την ενδιέφεραν οι σκιές πίσω από τα νούμερα. Και κυρίως εκείνος. Από το σαλόνι ακουγόταν ο ήχος του πάγου στο ποτήρι. Ο Νίκος δεν είχε κουνηθεί από το μπαρ. Ήταν εκεί, όπως πάντα τις τελευταίες εβδομάδες, αλλά ταυτόχρονα δεν ήταν. Το βλέμμα του κολλημένο σε ένα κινητό που δεν άφηνε ποτέ ανάποδα στο τραπέζι. Πάντα κλειδωμένο, πάντα κοντά του, σαν δεύτερη ζωή που δεν ήθελε να χάσει ούτε δευτερόλεπτο. Η Ελένη στάθηκε στην πόρτα χωρίς να μπει. Τον παρατηρούσε όπως παρατηρείς έναν άνθρωπο που κάποτε ήξερες, αλλά τώρα αναρωτιέσαι αν τον είχες γνωρίσει ποτέ πραγματικά. «Θα λείψω αύριο το πρωί», είπε εκείνος χωρίς να την κοιτάξει. «Πάω Πειραιά για το project. Κάποιες τελικές υπογραφές». Η λέξη Πειραιάς έμεινε στον αέρα λίγο παραπάνω όσο έπρεπε. Δεν ήταν η πρώτη φορά που την άκουγε. Ήταν η πρώτη φορά που την ένιωθε διαφορετικά. Βαριά. Σαν προειδοποίηση. «Πάλι ταξίδι?» ρώτησε ήρεμα. «Δεν είναι ταξίδι. Είναι δουλειά», απάντησε κοφτά. Και μετά χαμογέλασε εκείνο το χαμόγελο που πλέον δεν έφτανε ποτέ στα μάτια του. Η Μυρτώ. Το όνομα δεν υπόθηκε, αλλά ήταν εκεί. Σε κάθε λέξη. Σε κάθε παύση. Το επόμενο πρωί ο Νίκος έφυγε πριν ξημερώσει. Η πόρτα έκλεισε απαλά, σαν να μην ήθελε να ξυπνήσει ενοχές. Η Ελένη όμως δεν κοιμόταν. Δεν είχε κοιμηθεί σχεδόν καθόλου. Στις 8 ακριβώς, το κινητό της χτύπησε. «Ελένη, συγγνώμη για την ώρα. Είμαι ο Στέφανος από τη Λάρισα Capital. Έχουμε ένα ζήτημα με την αναφορά που μας έστειλες». Η φωνή του ήταν νευρική. Υπερβολικά νευρική. «Ποιο ζήτημα?» ρώτησε εκείνη. «Οι κινήσεις κεφαλαίων που σχετίζονται με την εταιρεία του συζύγου σου δεν βγάζουν νόημα. Υπάρχουν μεταφορές προς εταιρείες κέλυφος. Και μία από αυτές συνδέεται με πρόσωπο που δεν αναφέρεται πουθενά στα επίσημα χαρτιά». Η Ελένη κάθισε αργά στην άκρη του κρεβατιού. «Ποιο πρόσωπο?» Μια μικρή παύση. «Μια Μυρτώ, κάπα δεν ξέρω αν σου λέει κάτι». Δεν απάντησε αμέσως. Όχι γιατί δεν ήξερε. Αλλά γιατί ήξερε ακριβώς. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, δεν σηκώθηκε. Έμεινε ακίνητη για μερικά δευτερόλεπτα. Μετά σηκώθηκε αργά, πήγε στην κουζίνα και έβαλε καφέ. Οι κινήσεις της ήταν μηχανικές. Σαν να ανήκαν σε άλλη γυναίκα. Άνοιξε ξανά τον υπολογιστή. Αυτή τη φορά δεν έψαχνε μόνο αριθμούς. Έψαχνε διαδρομές. Και τις βρήκε. 2 ώρες μετά, η εικόνα δεν άφηνε περιθώρια παρερμηνίας. Εταιρείες χωρίς πραγματική δραστηριότητα. Επενδύσεις που δεν υπήρχαν. Συμβόλαια που άλλαζαν χέρια μέσα σε εβδομάδες. Και ένα project στον Πειραιά, το μεγάλο έργο ανάπλασης, που υποτίθεται ότι θα έφερνε εκατομμύρια. Αλλά τα χρήματα δεν πήγαν ποτέ εκεί που έπρεπε. Η Ελένη έκλεισε τα μάτια. Όχι από σοκ. Από επιβεβαίωση. Το απόγευμα, το τηλέφωνο ξαναχτύπησε. Αυτή τη φορά ήταν άγνωστος αριθμός. «Κυρία Παπαδοπούλου», είπε μια ανδρική φωνή. «Είμαι από την Τεχνική Επιτροπή του Έργου στον Πειραιά. Υπάρχει πρόβλημα με τον εργολάβο σας. Δεν έχει καταθέσει εγγυητικές. Το έργο έχει παγώσει». Η λέξη παγώσει ακούστηκε σαν τελεία. Παγώσει? Ναι. Και υπάρχει και κάτι ακόμα. Ο εργολάβος έχει ήδη μεταφέρει μεγάλο μέρος της χρηματοδότησης σε τρίτες εταιρείες. Αν αυτό δεν διευθετηθεί άμεσα, το project θεωρείται χαμένο. Η Ελένη δεν ρώτησε ποιος φταίει. Ήξερε ήδη. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, σηκώθηκε, πήρε το παλτό της και βγήκε από το σπίτι. Δεν ήξερε γιατί. Ήξερε μόνο ότι αν έμενε άλλο 1 λεπτό μέσα, κάτι μέσα της θα έσπαγε διαφορετικά. Το αυτοκίνητο την οδήγησε ασυναίσθητα προς το κέντρο. Όχι στο γραφείο της. Όχι σε κάποιο ραντεβού. Απλώς στους δρόμους. Σαν να έψαχνε απαντήσεις μέσα στην κίνηση της πόλης. Και τότε, σε ένα κόκκινο φανάρι, τον είδε. Όχι τον ίδιο τον Νίκο. Αλλά το αυτοκίνητό του. Σταθμευμένο έξω από ένα μικρό καφέ στο μεταξουργείο. Και δίπλα του, μια γνώριμη φιγούρα. Η Μυρτώ. Δεν χρειάστηκε να δει περισσότερα. Δεν υπήρχε ανάγκη για σκηνές ή αποδείξεις. Ο τρόπος που στεκόταν κοντά του ήταν αρκετός. Ο τρόπος που εκείνος έσκυβε ελαφρά προς το μέρος της, σαν να της ανήκε ήδη ένα κομμάτι του που εκείνη δεν είχε ποτέ.
Το φανάρι έγινε πράσινο. Η Ελένη δεν προχώρησε αμέσως. Πίσω τις κόρνες. Μπροστά τις δύο άνθρωποι που κάποτε πίστευε ότι ήξερε. Προχώρησε τελικά. Αργά. Σαν να περνούσε μέσα από κάτι που δεν μπορούσε πλέον να γυρίσει πίσω. Όταν γύρισε σπίτι, δεν είπε τίποτα. Δεν υπήρχε λόγος. Ο Νίκος δεν είχε επιστρέψει ακόμα. Μπήκε στο γραφείο της και άνοιξε ξανά τα αρχεία. Αλλά αυτή τη φορά δεν έβλεπε απλώς απάτη. Έβλεπε κάτι χειρότερο. Ένα σχέδιο που είχε αρχίσει πολύ πριν εκείνη το καταλάβει. Μεθοδικό. Σιωπηλό. Και επικίνδυνο όχι μόνο για τον Νίκο, αλλά για ο μικρομετόνο τι είχε χτιστεί γύρω του. Τράπεζες. Επενδυτές. Εγγυήσεις. Αν κατέρεε αυτό, δεν θα κατέρεε μόνο εκείνος. Θα κατέρεε και όποιος είχε συνδεθεί μαζί του. Και εκεί, για πρώτη φορά, η σκέψη της άλλαξε κατεύθυνση. Δεν ήταν πια τι μου έκανε. Ήταν πόσο βαθιά έχει πάει. Το κινητό της χτύπησε ξανά. Μήνυμα από άγνωστο αριθμό. Αν συνεχίσεις να ψάχνεις, πρόσεχε. Δεν είναι όλοι αυτοί που δείχνουν. Το διάβασε 2 φορές. Δεν απάντησε. Απλώς έκλεισε την οθόνη. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβε κάτι πιο καθαρά από ποτέ. Δεν βρισκόταν στην αρχή μιας προδοσίας. Βρισκόταν στη μέση μιας κατάρρευσης που ήδη είχε ξεκινήσει. Και τώρα ήξερε σίγουρα ένα πράγμα. Δεν θα μπορούσε να τη σταματήσει. Αλλά μπορούσε να δει ποιος θα θάβονταν πρώτος. Το κινητό έμεινε σκοτεινό για μερικά δευτερόλεπτα, σαν να είχε απορροφήσει μέσα του την προειδοποίηση. Η Ελένη δεν το ξανάνοιξε. Το άφησε πάνω στο γραφείο και σηκώθηκε αργά. Το σπίτι ήταν ήσυχο, αλλά όχι γαλήνιο. Ήταν η σιωπή που προηγείται της πτώσης, εκείνη που δεν σε ξεγελάει πια, μόνο σε προετοιμάζει. Στον καθρέφτη του διαδρόμου είδε το είδωλό της. Δεν ήταν η γυναίκα που πίστευε ότι ήταν πριν λίγους μήνες. Τα μάτια της είχαν χάσει τη ζεστασιά τους. Όχι από θλίψη. Από κάτι πιο επικίνδυνο. Από καθαρότητα που δεν συγχωρεί. Ακούστηκαν βήματα στην είσοδο. Η πόρτα άνοιξε απότομα, χωρίς προειδοποίηση. Ο Νίκος μπήκε μέσα, χαλαρώνει τη γραβάτα του σαν να κουβαλούσε όλο τον κόσμο στους ώμους του, αλλά χωρίς διάθεση να τον αφήσει κάτω. Τα μάτια του έπεσαν πάνω της για ένα κλάσμα δευτερολέπτου και μετά απέφυγαν το βλέμμα της. «Είσαι ακόμα ξύπνια», είπε, όχι από ενδιαφέρον, αλλά από συνήθεια. «Δεν κοιμάται κανείς όταν όλα γύρω του λένε ψέματα», απάντησε εκείνη ήρεμα. Σταμάτησε. Αυτή τη φορά δεν προχώρησε κατευθείαν στο μπαρ. Την κοίταξε πιο προσεκτικά. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Η Ελένη πλησίασε αργά το τραπέζι. Πήρε το κινητό του, το οποίο είχε αφήσει πάνω στον πάγκο της κουζίνας. Δεν το άνοιξε μπροστά του. Το έσπρωξε προς το μέρος του. Σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να μου λες πια ιστορίες για επαγγελματικά ταξίδια. Για ένα δευτερόλεπτο δεν αντέδρασε. Μετά χαμογέλασε αμυδρά, σαν να τον κούραζε η συζήτηση πριν καν αρχίσει. «Κάνεις λάθος συμπεράσματα». «Δεν κάνω συμπεράσματα», είπε εκείνη. «Κάνω συνδέσεις». Η λέξη συνδέσεις έπεσε βαριά ανάμεσά τους. Ο Νίκος έβγαλε το σακάκι του και το άφησε στην καρέκλα. «Αν είναι για τη Μυρτώ?» «Δεν είναι αν», τον διέκοψε. Η πρώτη πραγματική σιωπή ήρθε τότε. Όχι απλή παύση. Σιωπή που δεν χωράει υπεκφυγές. Ο Νίκος άναψε ένα τσιγάρο μέσα στο σπίτι. Δεν το συνήθιζε. Ήταν σαν μικρή παραδοχή πίεσης. «Δεν είναι αυτό που νομίζεις», είπε τελικά. Η Ελένη γέλασε χωρίς ήχο. «Πιο ακριβώς από όλα δεν είναι?» «Η σχέση. Τα μηνύματα. Οι μεταβιβάσεις. Ή το γεγονός ότι κάποιος προσπαθεί να με προειδοποιήσει να σταματήσω να ψάχνω». Το βλέμμα του σκλήρινε. «Έχεις αρχίσει να μπλέκεις πράγματα που δεν καταλαβαίνεις». «Τότε εξήγησέ μου», είπε εκείνη και κάθισε απέναντί του. «Για μία φορά χωρίς να διαλέξεις τι θα μου πεις». Δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε το τασάκι, σαν να έψαχνε εκεί τη σωστή εκδοχή της αλήθειας. «Η Μυρτώ είναι κομμάτι της δουλειάς», είπε τελικά. «Της δουλειάς σου ή της ζωής σου?» ρώτησε η Ελένη. Η ερώτηση τον εκνεύρισε. Το είδαμε στο σφίξιμο της γνάθου. «Μην το κάνεις προσωπικό». «Είναι ήδη προσωπικό», απάντησε εκείνη. Το κινητό του δόνησε πάνω στο τραπέζι. Μια φορά. Δεύτερη. Τρίτη. Η Ελένη δεν το κοίταξε. Εκείνος όμως το έκανε. Και εκεί, για ένα ανεπαίσθητο κλάσμα, η μάσκα του έσπασε. Δεν ήταν φόβος.
Ήταν έλεγχος ζημιάς. Σηκώθηκε απότομα και πήρε το τηλέφωνο. Δεν τελειώσαμε, είπε. Δεν αρχίσαμε ποτέ, απάντησε εκείνη. Βγήκε στο μπαλκόνι. Η πόρτα έκλεισε πίσω του. Η Ελένη έμεινε ακίνητη. Δεν τον ακολούθησε. Δεν υπήρχε λόγος. Ήξερε ήδη ότι το παιχνίδι δεν πεζόταν πια μέσα στο σπίτι. Πεζόταν αλλού. Το επόμενο πρωί, η Μυρτώ μπήκε στο γραφείο του Νίκου χωρίς να χτυπήσει. Φορούσε το ίδιο ύφος με ανθρώπους που δεν ζητούν άδεια γιατί πιστεύουν ότι την έχουν ήδη. Πρέπει να μιλήσουμε, είπε. Είμαστε στη δουλειά, απάντησε εκείνος. Όχι. Είμαστε στο σημείο που αρχίζει να διαλύεται η δουλειά σου. Έκλεισε την πόρτα πίσω της. Η Ελένη ξέρει, συνέχισε. Ο Νίκος δεν απάντησε αμέσως. Δεν ξέρει τίποτα που να έχει σημασία. Η Μυρτώ χαμογέλασε ψυχρά. Δεν είναι μόνο εκείνη το πρόβλημα. Οι επενδυτές αρχίζουν να ρωτάνε. Και όταν οι ερωτήσεις αρχίσουν, δεν σταματούν. Θα το χειριστώ. Πότε, είπε εκείνη. Όταν δεν θα έχει μείνει τίποτα να χειριστείς. Πλησίασε το γραφείο του. Δεν με ενδιαφέρει να καταρρεύσεις. Με ενδιαφέρει να μην βρεθώ κάτω από τα ερείπια. Ο Νίκος την κοίταξε για πρώτη φορά με κάτι που έμοιαζε με αληθινή οργή. Εσύ ξεκίνησες αυτό το παιχνίδι. Όχι, απάντησε εκείνη ήρεμα. Εσύ το ξεκίνησες. Εγώ απλώς δεν είμαι διατεθειμένη να χάσω. Η πόρτα έκλεισε πίσω της όπως είχε μπει. Ο θόρυβος ήταν μικρός, αλλά καθοριστικός. Εκείνο το απόγευμα, η Ελένη ένιωσε για πρώτη φορά έναν πόνο χαμηλά στην κοιλιά. Στην αρχή τον αγνόησε. Συνέχισε να κοιτάζει οικονομικά reports στην οθόνη της. Αλλά ο πόνος επανήλθε, πιο έντονος. Σηκώθηκε αργά. Έπιασε τον μπάγκο για να ισορροπήσει. Το κινητό της χτύπησε. Δεν το απάντησε. Όταν τελικά έφτασε στο αυτοκίνητο, τα βήματά της είχαν γίνει ασταθή. Στο νοσοκομείο δεν φώναξε. Δεν έκλαψε. Δεν ρώτησε γιατί. Άκουσε τη λέξη που δεν είχε προετοιμάσει ποτέ κανένας για εκείνη. Επιπλοκή. Μόνο αυτό. Ο χρόνος εκεί μέσα δεν είχε ροή. Είχε βάρος. Όταν βγήκε, ήταν ήδη νύχτα. Ο Νίκος δεν είχε απαντήσει σε καμία κλήση της. Ούτε μία. Στο σπίτι, όταν τελικά γύρισε, εκείνος ήταν στον καναπέ. Σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. «Πού ήσουν?» ρώτησε χωρίς να την κοιτάξει. Η Ελένη στάθηκε στην πόρτα. Δεν απάντησε αμέσως. Και όταν μίλησε, η φωνή της δεν έτρεμε. Στο σημείο που τελειώνουν τα ψέματα. Εκείνος σήκωσε το βλέμμα. Τι έγινε? Η σιωπή της αυτή τη φορά κράτησε περισσότερο. Δεν έχει σημασία πια, είπε τελικά. Ο Νίκος σηκώθηκε. Πώς δεν έχει σημασία? Η Ελένη τον κοίταξε. Όχι με θυμό. Όχι με λύπη. Με κάτι πιο οριστικό. Έχασα κάτι που νόμιζα ότι είχαμε ακόμα. Η φράση δεν χρειαζόταν εξήγηση. Ο Νίκος έκανε ένα βήμα προς το μέρος της. Ελένη. Μην, τον διέκοψε. Και για πρώτη φορά εκείνος σταμάτησε. Η πόρτα του σπιτιού έμεινε ανοιχτή για λίγα δευτερόλεπτα, σαν να περίμενε κάτι να μπει ή να βγει. Αλλά δεν μπήκε τίποτα. Η Ελένη πέρασε δίπλα του και ανέβηκε τις σκάλες. Δεν έκλεισε την πόρτα πίσω της. Απλώς την άφησε όπως ήταν. Γιατί πλέον δεν είχε σημασία ποιος έμπαινε. Ή ποιος έφευγε. Ο Νίκος έμεινε για λίγο ακίνητο στην είσοδο, κοιτάζοντας τη σκάλα που είχε μόλις ανέβει η Ελένη. Η πόρτα έμεινε μισάνοιχτη, σαν να είχε ξεχάσει κάποιος να τελειώσει μια πρόταση. Για πρώτη φορά δεν μπήκε μέσα να την κλείσει εκείνος. Αντιγαμαγιώτα, αυτό, έβγαλε το κινητό και κοίταξε την οθόνη. 2 αναπάντητες από τη Μυρτώ. Μία από τον οικονομικό του σύμβουλο. Και μία από έναν αριθμό που δεν ήθελε να βλέπει. Πήρε βαθιά ανάσα και έκλεισε την πόρτα με το πόδι. Το σπίτι δεν του φάνηκε πια σπίτι. Του φάνηκε χώρος αναμονής. Στον Πειραιά, σε ένα μικρό γραφείο πάνω από ένα παλιό συνεργείο, ο οικονομικός του σύμβουλος είχε ήδη απλώσει χαρτιά πάνω στο τραπέζι. Το πρόσωπό του ήταν πιο σοβαρό από ποτέ. Δεν έχουμε χρόνο για ωρεοποιήσεις, είπε χωρίς εισαγωγή. Ο Νίκος κάθισε απέναντι του. Πες μου. Ο άντρας έσπρωξε προς το μέρος του έναν φάκελο. Οι επενδύσεις σου δεν είναι απλώς εκτεθειμένες. Είναι δεμένες με τρίτους που έχουν ήδη αρχίσει να αποχωρούν. Ο Νίκος δεν μίλησε. Και αυτό, συνέχισε ο σύμβουλος.
Αυτό δεν είναι το χειρότερο. Άνοιξε έναν δεύτερο φάκελο. Υπάρχουν υπογραφές που δεν εξηγούνται. Και κινήσεις κεφαλαίων που δεν πέρασαν ποτέ από το επίσημο σύστημα. Ο Νίκος ένιωσε για πρώτη φορά κάτι να αλλάζει στο στομάχι του. Όχι φόβο. Απώλεια ελέγχου. Ποιος το έκανε, ρώτησε. Ο σύμβουλος τον κοίταξε για λίγο πριν απαντήσει. Δεν ξέρω αν θέλεις να το ακούσεις αυτό. Πες το. Κάποιος που είχε πρόσβαση από μέσα. Κάποιος που ήξερε ακριβώς που να μην αφήσει ίχνη. Η λέξη μέσα έμεινε να αιωρείται. Ο Νίκος δεν ρώτησε ξανά. Ήξερε ήδη ποιοι ήταν λίγοι. Όταν βγήκε από το γραφείο, το κινητό του χτύπησε ξανά. Μυρτώ. Απάντησε. Πού είσαι, είπε εκείνη χωρίς χαιρετισμό. Δουλεύω. Όχι. Δεν δουλεύεις. Διαλύεσαι. Ο τόνος της δεν είχε πια γλυκύτητα. Είχε υπολογισμό. Τι θέλεις, ρώτησε εκείνος κοφτά. Να ξέρει την αλήθεια πριν την ακούσεις από άλλους. Σταμάτησε να περπατάει. Ποια αλήθεια? Η Μυρτώ γέλασε ελαφρά, αλλά χωρίς χαρά. Ότι η κατάσταση δεν είναι απλά δύσκολη. Είναι μη αναστρέψιμη αν δεν κινηθείς τώρα. Ποιοι το λένε αυτό? Οι ίδιοι άνθρωποι που σε χρηματοδοτούσαν μέχρι χθες. Η σιωπή του Νίκου ήταν πιο βαριά από οποιαδήποτε απάντηση. Και τι προτείνεις, ρώτησε τελικά. Να σταματήσεις να παίζεις οικογένεια. Και να αρχίσεις να παίζεις επιβίωση. Έκλεισε το τηλέφωνο πριν προλάβει να απαντήσει. Το βράδυ εκείνο δεν γύρισε στο σπίτι. Η Ελένη δεν ρώτησε που ήταν. Δεν τον πήρε τηλέφωνο. Δεν άνοιξε καν το φως στο γραφείο της. Απλώς δούλευε. Οθόνες, αριθμοί, γραμμές δεδομένων. Όλα έδειχναν κάτι που δεν της άρεσε και ταυτόχρονα επιβεβαίωνε αυτό που ήδη ήξερε. Κάποιος μέσα από το σύστημα είχε ανοίξει πόρτες που δεν έπρεπε. Και κάποιος άλλος είχε αρχίσει να τις κλείνει πίσω του, βιαστικά, πανικόβλητα. Το επόμενο πρωί, η Μυρτώ πέρασε την είσοδο της εταιρείας με τα κούνια που δεν τέριαζαν πια με την ατμόσφαιρα. Δεν τη σταμάτησε κανείς. Μπήκε κατευθείαν στο γραφείο του Νίκου. Ήταν άδειο. Μόνο ο προσωπικός του υπολογιστής ανοιχτός και ένας φάκελος πάνω στο γραφείο. Τον άνοιξε. Μέσα είχε αντίγραφα μετακινήσεων. Ονόματα. Κωδικούς. Και ένα σημείωμα. Αν συνεχίσουμε, θα χαθούμε όλοι. Έσφιξε τα δόντια της. Έβγαλε το κινητό και τον κάλεσε ξανά. Αυτή τη φορά απάντησε. «Πού είσαι?» είπε εκείνη. «Στον πάτο», απάντησε εκείνος χωρίς διάθεση για παιχνίδι. «Δεν έχεις καταλάβει τι συμβαίνει». «Έχω καταλάβει αρκετά». «Όχι. Δεν έχεις καταλάβει ποιος τραβάει τα νήματα». Σιωπή. «Ποιος?» ρώτησε τελικά. Η Μυρτώ δεν απάντησε αμέσως. «Η γυναίκα σου». Η λέξη έπεσε σαν κάτι ξένο. Ο Νίκος γέλασε απότομα, αλλά χωρίς ήχο. «Αυτό είναι αστείο». «Δεν είναι αστείο», είπε εκείνη. «Είναι η μοναδική εξήγηση που βγάζει νόημα». Από τη στιγμή που άρχισε να ασχολείται ξανά με τα νούμερα, όλα άρχισαν να αλλάζουν. Ο Νίκος δεν μίλησε. «Δεν είναι η ίδια που ήξερες», συνέχισε η Μυρτώ. «Και αυτό είναι το πρόβλημα». Έκλεισε το τηλέφωνο. Ο Νίκος έμεινε να κοιτάζει το κενό. Το όνομα της Ελένης δεν του τέριαζε μέσα σε αυτή την εικόνα. Αλλά τα δεδομένα άρχιζαν να μην ταιριάζουν πουθενά. Το ίδιο απόγευμα γύρισε στο σπίτι. Η Ελένη ήταν εκεί. Καθισμένη στο τραπέζι. Ένα λάπτοπ ανοιχτό μπροστά της. Δεν τον κοίταξε όταν μπήκε. «Έχεις αρχίσει να με παρακολουθείς?» ρώτησε εκείνος. «Όχι», απάντησε ήρεμα. «Απλώς βλέπω τι ήδη συμβαίνει». Πλησίασε το τραπέζι. «Κάποιος πειράζει τα συστήματα. Κάποιος μέσα από τα δικά μου κανάλια». Η Ελένη έκλεισε αργά το λάπτοπ. «Όχι κάποιος», είπε. Σήκωσε τα μάτια της για πρώτη φορά. «Κάποιοι». Ο Νίκος ένιωσε κάτι να σπάει μέσα του. «Εσύ?» Η ερώτηση δεν ήταν κατηγορία ακόμα. Ήταν φόβος που δεν είχε ομολογηθεί. Η Ελένη σηκώθηκε. «Δεν χρειάζεται να σου πω τι κάνω», είπε. «Χρειάζεται να σου πω τι συμβαίνει». Πλησίασε λίγο. «Και συμβαίνει ότι το σύστημα που έστησες δεν ήταν τόσο σταθερό όσο νόμιζες». Ο Νίκος έκανε ένα βήμα πίσω. «Το κατέστρεψες?»
Η Ελένη τον κοίταξε χωρίς έκφραση. Όχι. Παύση. Απλώς το είδα πριν από εσένα. Η λέξη είδα το χτύπησε πιο πολύ από κατέστρεψα. Γιατί σήμαινε πρόβλεψη. Σήμαινε προβάδισμα. Ο Νίκος πέρασε το χέρι του από το πρόσωπο. Τι θέλεις, ρώτησε πιο χαμηλά αυτή τη φορά. Η Ελένη γύρισε προς το παράθυρο. Δεν είναι πια θέμα θέλω, είπε. Είναι θέμα χρόνου. Και εκεί, για πρώτη φορά, ο Νίκος κατάλαβε ότι δεν έβλεπε μπροστά του τη γυναίκα που ήξερε. Έβλεπε κάτι που είχε ήδη αποφασίσει να μην το σώσει. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν άβολη. Ήταν τελική. Σαν να είχε ήδη υποθεί ο μικρομετόνο, τη χρειαζόταν να υποθεί και τώρα απλώς περίμενα να δουν ποιος θα αντέξει περισσότερο μέσα της. Ο Νίκος έμεινε για λίγο ακίνητος, κοιτάζοντας την πλάτη της. Δεν ήταν θυμός αυτό που ένιωθε. Ήταν κάτι πιο δύσκολο να το ορίσει. Ένα είδος αργής συνειδητοποίησης ότι οι κινήσεις του δεν είχαν πια αντίκρισμα. Ότι οι αποφάσεις που άλλοτε έφερναν αποτελέσματα, τώρα έπεφταν σε κενό. Άνοιξε το στόμα του να μιλήσει, αλλά δεν υπήρχε πρόταση που να μην ακουγόταν αργά, άχρηστη, καθυστερημένη. Ελένη, είπε τελικά, χωρίς δύναμη. Εκείνη δεν γύρισε. Μην προσπαθείς να καταλάβεις κάτι που έχει ήδη συμβεί, απάντησε ήρεμα. Δεν είναι θεωρία πια. Είναι εξέλιξη. Και τότε έφυγε από το δωμάτιο. Τα βήματά της στο διάδρομο δεν είχαν καμία βιασύνη. Δεν υπήρχε τίποτα πίσω της που να τη τραβάει. Ούτε θυμός, ούτε λύπη, ούτε αναμονή. Μόνο μια καθαρή γραμμή προς τα εμπρός. Ο Νίκος έμεινε μόνος. Για πρώτη φορά όχι απλώς μέσα στο σπίτι, αλλά μέσα στη νέα εκδοχή του κόσμου του. Εκεί όπου η παρουσία του δεν ήταν πλέον κέντρο βάρους. Τις επόμενες μέρες, το σπίτι στην Κηφισιά άρχισε να μοιάζει διαφορετικό. Όχι επειδή άλλαξε κάτι εμφανώς, αλλά επειδή η ενέργεια είχε μετακινηθεί. Η Ελένη δεν λειτουργούσε πια ως σύζυγος που αντιδρά. Λειτουργούσε ως κάτι άλλο. Κάτι που παρατηρεί. Ξυπνούσε νωρίς, χωρίς να τον περιμένει. Έκλεινε το λάπτοπ όταν εκείνος έμπαινε στο δωμάτιο, όχι από μυστικότητα, αλλά από αδιαφορία. Οι κινήσεις της είχαν αποκτήσει ρυθμό που δεν περιλάμβανε πλέον την προσαρμογή σε εκείνον. Ο Νίκος το παρατηρούσε, αλλά δεν μπορούσε να το σταματήσει. Ήταν σαν να προσπαθεί να κρατήσει νερό με τα χέρια του. Μια εβδομάδα αργότερα, ένα πρωί που η πόλη ακόμα δεν είχε ξυπνήσει πλήρως, η Ελένη έφυγε από το σπίτι πριν εκείνος κατέβει στην κουζίνα. Δεν άφησε σημείωμα. Δεν υπήρχε λόγος. Το αυτοκίνητο την πήγε στο κέντρο της Αθήνας, σε ένα κτίριο που δεν είχε καμία σχέση με την παλιά της ζωή. Γυαλί, μέταλλο, αυστηρές γραμμές. Στον όροφο 12, η Θέα έβλεπε όλη την πόλη σαν χάρτη δεδομένων. Εκεί δεν ήταν πια η Ελένη Παπαδοπούλου. Εκεί ήταν απλώς Ελένη. Μπροστά της, μια ομάδα ανθρώπων περίμενε. Νέοι, παλιοί συνεργάτες, οικονομολόγοι, αναλυτές, δικηγόροι. Ο καθένας με έναν φάκελο, μια οθόνη, μια ιδέα. Ξεκινάμε σήμερα επίσημα, είπε εκείνη χωρίς εισαγωγές. Ο μικρομετόνο τι έγινε πριν, δεν έχει σημασία. Από εδώ και πέρα, χτίζουμε κάτι που δεν εξαρτάται από κανέναν που δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει ρίσκο. Κανείς δεν ρώτησε τίποτα. Γιατί ο τρόπος που το είπε δεν άφηνε χώρο για ερωτήσεις. Το όνομα της εταιρείας εμφανίστηκε στην οθόνη πίσω της. Έλενα Capital. Όχι σαν δήλωση. Σαν γεγονός. Οι επόμενοι μήνες δεν είχαν συναισθηματική αφήγηση. Είχαν ρυθμό. Συμβόλαια που υπογράφονταν σε Λονδίνο και Φραγκφούρτη. Συζητήσεις με ευρωπαϊκά funds που μέχρι τότε δεν δέχονταν εύκολα νέα ονόματα από την Ελλάδα. Παρουσιάσεις για fintech μοντέλα που συνδύαζαν real-time banking data με επενδυτική πρόβλεψη. Η Ελένη δεν εξηγούσε πια τον εαυτό της. Τον εκτελούσε. Κάθε απόφαση ήταν καθαρή. Κάθε όχι ήταν πιο σημαντικό από ένα ναι. Και σιγά σιγά, κάτι άλλαζε γύρω της. Όχι μόνο στην εταιρεία. Αλλά στον τρόπο που την κοιτούσαν οι άλλοι. Δεν ήταν πια η σύζυγος κάποιου επιτυχημένου άντρα. Αυτή η φράση είχε αρχίσει να εξαφανίζεται από κάθε πιθανό πλαίσιο. Τώρα ήταν εκείνη το πλαίσιο. Ένα απόγευμα, καθώς η Αθήνα βυθιζόταν σε εκείνο το χρυσό φως που κάνει τα πάντα να μοιάζουν πιο ήσυχα, όμικρον με τόνο τι είναι, η Ελένη βρέθηκε σε μια συνάντηση με Ευρωπαίους επενδυτές. Η συζήτηση δεν ήταν εύκολη. Ποτέ δεν ήταν. Ρίσκο, αποδόσεις, διαφάνεια, πολιτική σταθερότητα. Κάποιος τη ρώτησε. Γιατί τώρα? Γιατί η Ελλάδα? Για μια στιγμή, η αίθουσα περίμενε μια τυπική απάντηση. Κάτι για ανάπτυξη, ευκαιρίες, αγορά. Αλλά εκείνη δεν απάντησε έτσι.
Γιατί τώρα μπορώ να δω καθαρά τι δεν λειτουργεί, είπε. Και γιατί δεν χρειάζεται να το διορθώσω. Μπορώ να το ξαναχτίσω. Δεν υπήρξε αντίδραση. Μόνο ένα αργό νεύμα από την άλλη πλευρά του τραπεζιού. Η συμφωνία προχώρησε. Την ίδια περίοδο, πολύ μακριά από τα γυάλινα γραφεία, ο Νίκος βρισκόταν σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Το τηλέφωνο δεν χτυπούσε όπως παλιά. Τα ονόματα που κάποτε τον έπαιρναν για ευκαιρίες είχαν αρχίσει να εξαφανίζονται από τις κλήσεις. Τα projects είχαν παγώσει. Οι συνεργάτες είχαν μετακινηθεί. Και η λέξη που άρχισε να εμφανίζεται πιο συχνά από όλες ήταν η πιο απλή. Αναμονή. Αλλά η αναμονή, όταν δεν έχει κατεύθυνση, δεν είναι στάση. Είναι φθορά. Ένα απόγευμα, έμαθε ότι μία από τις μεγαλύτερες επαφές του είχε περάσει σε νέο φαντ. Όχι απλώς αποχώρησε. Μεταφέρθηκε. Το όνομα που εμφανίστηκε στο δελτίο ήταν αυτό που δεν περίμενε να δει τόσο γρήγορα. Έλενα Capital. Έμεινε για ώρα μπροστά στην οθόνη, χωρίς να κλείσει το email. Δεν υπήρχε έκρηξη μέσα του. Ούτε σοκ. Μόνο μια αργή, βαριά αίσθηση ότι κάτι είχε ήδη ολοκληρωθεί χωρίς να του ζητηθεί άδεια. Το ίδιο βράδυ πήγε μόνος του στον Πειραιά. Σε ένα μικρό διαμέρισμα που είχε νοικιάσει προσωρινά. Η περιοχή δεν είχε καμία σχέση με την Κηφισιά. Ούτε με τη ζωή που θυμόταν. Η ήχη ήταν πιο σκληρή, η τύχη πιο κοντινή, ο αέρας πιο βαρύς. Κάθισε στο κρεβάτι και για πρώτη φορά δεν έβγαλε τηλέφωνο. Γιατί δεν είχε ποιον να καλέσει. Και εκεί, μέσα στη σιωπή, πέρασε από το μυαλό του μια σκέψη που δεν ήταν ούτε κατηγορία ούτε δικαιολογία. Ήταν απλή διαπίστωση. Δεν την είχε χάσει όταν έφυγε. Την είχε χάσει πολύ νωρίτερα. Τότε που εκείνη άρχισε να βλέπει καθαρά και εκείνος ακόμα πίστευε ότι ελέγχει. Κάπου αλλού, εκείνη υπέγραφε ένα ακόμα συμβόλαιο. Και το όνομά της, τυπωμένο σε καθαρό χαρτί, δεν ανήκε πια σε καμία ιστορία που είχε αρχίσει χωρίς εκείνη. Το όνομά της, τυπωμένο σε καθαρό χαρτί, δεν ανήκε πια σε καμία ιστορία που είχε αρχίσει χωρίς εκείνη. Και αυτό ήταν το πρώτο πραγματικά αμετάκλητο γεγονός. Η πόλη έξω συνέχιζε να κινείται σαν να μην είχε αλλάξει τίποτα. Τα ίδια αυτοκίνητα, τα ίδια φανάρια, οι ίδιες βιαστικές φωνές στα πεζοδρόμια. Αλλά για την Ελένη, όλα είχαν αποκτήσει άλλη γεωμετρία. Όχι πιο όμορφη. Πιο καθαρή. Στο νέο γραφείο, στον τελευταίο όροφο του κτηρίου στο κέντρο, δεν υπήρχαν προσωπικά αντικείμενα. Ούτε φωτογραφίες. Ούτε αναφορές σε παρελθόν που έπρεπε να εξηγηθεί. Μόνο δεδομένα. Και αποφάσεις. Μια νεαρή αναλήτρια μπήκε χωρίς να χτυπήσει δεύτερη φορά. Ήρθαν τα πρώτα reports από τα ευρωπαϊκά κεφάλαια, είπε. Η Ελένη δεν σήκωσε αμέσως το βλέμμα της. Πες μου τα σημαντικά, απάντησε. Η πρόταση εγκρίθηκε σε προκαταρκτικό επίπεδο. Θέλουν λεπτομέρειες για scaling σε Ελλάδα και Βαλκάνια. Και, σταμάτησε για μισό δευτερόλεπτο, ζητούν να συμμετέχει στο board ως βασική partner, όχι απλώς founder. Εκείνη έγειρε ελαφρά πίσω στην καρέκλα. Όχι από έκπληξη. Από επιβεβαίωση. Το περίμενα, είπε απλά. Και εκείνη τη στιγμή, ο κόσμος της έκλεισε έναν κύκλο που κανείς άλλος δεν είχε δει να ανοίγει. Το κινητό της δόνησε. Άγνωστος αριθμός. Για μια στιγμή δεν το κοίταξε. Μετά το άνοιξε. Άκουσα ότι άλλαξε τα πάντα. Δεν χρειάζεται να φτάσεις ως εκεί. Δεν υπήρχε υπογραφή. Αλλά δεν χρειαζόταν. Το μήνυμα είχε το ίδιο αποτύπωμα με πριν. Το ίδιο είδος φόβου που ντύνεται σαν προειδοποίηση. Η Ελένη το διάβασε αργά. Δεν το διέγραψε. Το έκλεισε και το άφησε στο τραπέζι. Κάποιος ακόμα νομίζει ότι μπορεί να μιλάει σε εμένα σαν να είμαι μέσα στο σύστημα του, είπε χαμηλόφωνα. Κανείς δεν απάντησε. Και αυτό ήταν αρκετό. Ο Νίκος δεν είχε μάθει ακόμα να ξεχωρίζει τις μέρες. Όχι γιατί περνούσαν γρήγορα, αλλά γιατί έμοιαζαν όλες ίδιες. Το πρωί ξεκινούσε χωρίς κατεύθυνση, το μεσημέρι δεν είχε ρόλο, και το βράδυ δεν είχε έξοδο. Το κινητό του είχε πάψει να δονείται με εκείνη την παλιά βεβαιότητα ότι κάτι έρχεται. Τώρα έφερνε μόνο καθυστερημένα μηνύματα. Ακυρώσεις. Δεν προχωράει το project. Πάγωσαν οι εγκρίσεις. Θα επανέλθουμε. Οι λέξεις αυτές είχαν αρχίσει να χάνουν σημασία. Και τότε ήρθε το όνομα. Όχι σε μήνυμα. Σε ανακοίνωση. Ένα φαντ με ευρωπαϊκή στήριξη, νέα επενδυτική δομή, fintech πλατφόρμα επόμενης γενιάς. Έλενα Capital. Δεν χρειάστηκε δεύτερη γραμμή για να καταλάβει. Ήταν εκείνη.
Όχι η γυναίκα που έψαχνε απαντήσεις. Η γυναίκα που είχε ήδη τελειώσει τις ερωτήσεις. Έμεινε μπροστά στην οθόνη για ώρα. Δεν υπήρχε θυμός αυτή τη φορά. Ούτε ζήλια. Αυτά είχαν καεί νωρίτερα. Τώρα υπήρχε κάτι πιο ήσυχο. Μια συνειδητοποίηση ότι δεν είχε μείνει απλώς πίσω. Είχε αφαιρεθεί από τον χάρτη. Το απόγευμα εκείνης της ημέρας, ο εργοδηγός τον φώναξε. Έχουμε νέα ανάθεση. Μεγάλο έργο στο ελληνικό. Θα δουλέψει στο συνεργείο υποστήριξης. Ο Νίκος δεν απάντησε αμέσως. Ποιος το τρέχει, ρώτησε τελικά. Ο εργοδηγός τον κοίταξε σαν να ήταν αυτονόητο. Έλενα Capital. Η λέξη δεν είχε πια καμία θεωρητική διάσταση. Ήταν πρακτική. Ήταν παρούσα. Την πρώτη μέρα στο εργοτάξιο, ο ήλιος έπεφτε χαμηλά και έκοβε τις σκιές σε σκληρές γραμμές. Ο Νίκος φορούσε κράνος που δεν του τέριαζε. Όχι γιατί ήταν λάθος μέγεθος, αλλά γιατί η εικόνα του εαυτού του μέσα σε αυτό δεν είχε ακόμα συγχρονιστεί με το παρόν. Οι εργαζόμενοι κινούνταν γρήγορα. Όλοι είχαν ρόλο. Όλοι είχαν σκοπό. Εκείνος απλώς παρατηρούσε. Και τότε την είδε. Δεν ήταν στο κέντρο του εργοταξίου. Ήταν λίγο πιο ψηλά, σε μια προσωρινή κατασκευή ελέγχου, περιτριγυρισμένη από οθόνες και τεχνικούς. Η Ελένη δεν φώναζε. Δεν έδινε εντολές με ένταση. Απλώς μιλούσε, και οι άλλοι κινούνταν. Η παρουσία της δεν απαιτούσε προσοχή. Τη δημιουργούσε. Ο Νίκος έμεινε ακίνητος για μερικά δευτερόλεπτα. Κάποιος τον έσπρωξε ελαφρά να συνεχίσει. Αλλά εκείνος δεν μπορούσε ακόμα. Γιατί αυτό που έβλεπε δεν ήταν μια συνάντηση. Ήταν απόσταση που είχε γίνει φυσική κατάσταση. Αργότερα, όταν οι εργασίες έπεσαν σε ρυθμό, οι δυο τους βρέθηκαν στον ίδιο διάδρομο του προσωρινού control hub. Δεν υπήρχε σκηνή. Δεν υπήρχε προετοιμασία. Μόνο μια τυχαία διασταύρωση. Η Ελένη τον είδε πρώτη. Δεν σταμάτησε. Δεν άλλαξε έκφραση. Απλώς τον πέρασε σαν να ήταν κομμάτι του χώρου που δεν είχε σημασία να καταγραφεί. Ο Νίκος έμεινε στη θέση του. Και μετά, για λόγους που δεν μπορούσε να εξηγήσει, μίλησε. Ελένη. Εκείνη σταμάτησε. Αργά. Όχι επειδή τον αναγνώρισε. Αλλά επειδή αποφάσισε να του δώσει δευτερόλεπτα. Γύρισε. Τα μάτια της δεν είχαν θυμό. Ούτε ένταση. Ούτε εκείνη την παλιά εσωτερική σύγκρουση. Ήταν ήρεμα. Σαν να τον κοιτούσε μέσα από ένα σύστημα που είχε ήδη καταχωρήσει το αποτέλεσμα. «Δεν περίμενα να σε δω εδώ», είπε εκείνος. Η φωνή του δεν είχε την παλιά αυτοπεποίθηση. Είχε κάτι πιο σπασμένο. Εκείνη τον κοίταξε για λίγο. «Δεν σε αφορά το που είμαι», απάντησε. Η φράση δεν ήταν προσβολή. Ήταν αποσύνδεση. Ο Νίκος κατάπιε. «Δουλεύω στο έργο». «Ξέρω», είπε εκείνη. Σιωπή. Μια σιωπή που δεν ζητούσε να γεμίσει. Ούτε να διορθωθεί. «Άλλαξες τα πάντα», είπε εκείνος τελικά. Η Ελένη έγειρε ελαφρά το κεφάλι. «Όχι», απάντησε. «Απλώς σταμάτησα να τα αφήνω όπως ήταν». Δεν υπήρχε καμία ανάγκη για συνέχεια. Αλλά εκείνος προσπάθησε. «Μπορούμε να μιλήσουμε». Η ερώτηση έμεινε στον αέρα περισσότερο όσο άντεχε. Η Ελένη τον κοίταξε χωρίς καμία συναισθηματική κίνηση. «Δεν υπάρχει κάτι να υποθεί», είπε. «Υπάρχει», επέμεινε εκείνος. «Υπάρχουν πράγματα που δεν». «Όχι», τον διέκοψε ήρεμα. Και αυτή η διακοπή ήταν πιο οριστική από οποιαδήποτε φωνή. Γιατί δεν έκλεινε διάλογο. Έκλεινε πρόσβαση. Η Ελένη έκανε ένα βήμα να φύγει. Και πριν απομακρυνθεί, είπε μόνο μία πρόταση. «Η μεγαλύτερη αλλαγή δεν είναι αυτό που έχασες, Νίκο. Είναι αυτό που δεν μπορείς πια να επηρεάσεις». Και έφυγε. Χωρίς να κοιτάξει πίσω. Ο Νίκος έμεινε εκεί. Μέσα σε ένα έργο που δεν τον περιλάμβανε πραγματικά. Κοιτάζοντας ανθρώπους που συνέχιζαν να κινούνται. Και για πρώτη φορά δεν αναρωτήθηκε που την έχασε. Αναρωτήθηκε πότε ακριβώς εκείνος σταμάτησε να υπάρχει μέσα στη δική της εξίσωση. Το εργοτάξιο συνέχιζε να κινείται σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Μηχανήματα, φωνές, σκόνη που κολούσε στο δέρμα και έκανε τα πάντα να μοιάζουν πιο βαριά. Ο Νίκος στεκόταν ακίνητος, ενώ γύρω του οι εργάτες περνούσαν σαν να ήταν διαφανείς. Δεν ήταν απόρριψη με φωνές. Ήταν κάτι πιο ήσυχο. Κάτι χειρότερο. Η πλήρης απουσία ανάγκης.
Η Ελένη είχε ήδη χαθεί από το οπτικό του πεδίο, αλλά όχι από το μυαλό του. Το βλέμμα της εκείνη τη στιγμή δεν είχε θυμό, δεν είχε πόνο. Είχε μόνο απόσταση. Μια απόσταση που δεν μετριόταν σε μέτρα ή χρόνο. Μετριόταν σε αποφάσεις που είχαν ήδη πάρθει χωρίς αυτόν. Κάποιος τον φώναξε να συνεχίσει τη δουλειά. Εκείνος δεν απάντησε αμέσως. Έκανε απλώς ένα νεύμα. Μηχανικά. Σαν να υπάκουε σε μια ζωή που δεν του ανήκε πια. Το απόγευμα, όταν έφυγε από το εργοτάξιο, δεν πήγε πουθενά συγκεκριμένα. Περπάτησε προς το λιμάνι του Πειραιά. Εκεί που ο αέρας μύριζε αλάτι και πετρέλαιο μαζί. Κάθισε σε ένα παγκάκι, κοιτάζοντας τα πλοία που έφευγαν χωρίς να ρωτούν ποιον αφήνουν πίσω. Για πρώτη φορά δεν σκέφτηκε πώς θα ξανακερδίσει κάτι. Σκέφτηκε απλώς πόσα είχε ήδη χάσει χωρίς να το καταλάβει. Και εκεί, πολύ μακριά από τον Πειραιά, η Ελένη περνούσε τις πύλες ενός αεροδρομίου. Δεν υπήρχε τίποτα δραματικό στην κίνησή της. Μόνο ακρίβεια. Μια βαλίτσα στο ένα χέρι, ένα κινητό στο άλλο. Στην οθόνη εμφανίζονταν μηνύματα από συνεργάτες, επενδυτές, ανθρώπους που περίμεναν αποφάσεις της. Δεν υπήρχε ούτε ένα μήνυμα που να ανήκει στο παρελθόν της. Στην αναμονή της πτήσης, κάθισε κοντά στο παράθυρο. Το αεροπλάνο έξω ετοιμαζόταν για απογείωση. Κάθε τόσο, η αντανάκλαση του δικού της προσώπου έσπαγε πάνω στο τζάμι και ξαναενωνόταν. Σαν να υπήρχαν δύο εκδοχές της. Μία που είχε μείνει πίσω. Και μία που δεν χρειαζόταν πια εξηγήσεις. Δεν ένιωθε θρίαμβο. Ούτε εκδίκηση. Αυτό είχε τελειώσει πολύ νωρίτερα. Εκείνο που υπήρχε τώρα ήταν κάτι πιο καθαρό. Σιωπηλή κατανόηση ότι η ζωή δεν ζητάει άδεια για να αλλάξει κατεύθυνση. Το ανακοινωθέν της πτήσης ακούστηκε. Γενέβη. Στο μεταξύ, στο υπόγειο διαμέρισμα του Πειραιά, ο Νίκος άνοιγε την πόρτα. Το φως ήταν χαμηλό, σχεδόν κίτρινο. Η τύχη κοντά, σαν ανέπνεα μαζί του. Πάνω στο τραπέζι υπήρχε ένας φάκελος από τράπεζα. Άλλος ένας. Δεν τον άνοιξε αμέσως. Κάθισε στο κρεβάτι και έμεινε εκεί, ακίνητος. Όχι από αδυναμία. Από εξάντληση. Κάποτε είχε πιστέψει ότι οι αποφάσεις του χτίζουν πραγματικότητες. Τώρα έβλεπε ότι οι πραγματικότητες χτίζονται και χωρίς εκείνον. Και αυτό ήταν το πιο σκληρό μάθημα. Άνοιξε τον φάκελο. Οι λέξεις ήταν απλές, καθαρές, χωρίς συναισθηματική απόχρωση. Ρυθμίσεις, χρέη, υποχρεώσεις. Δεν υπήρχε τίποτα προσωπικό εκεί. Κι όμως τον αφορούσε απόλυτα. Έκλεισε τα μάτια του για λίγο. Και τότε, για πρώτη φορά, δεν σκέφτηκε την Ελένη σαν απώλεια. Τι σκέφτηκε σαν απόφαση που είχε πάρει εκείνη για τον εαυτό της πολύ πριν το καταλάβει εκείνος. Στο αεροπλάνο, η Ελένη είχε ήδη δεθεί στη θέση της. Το φως από τα φτερά έμπαινε από το παράθυρο σαν λεπτή γραμμή πάνω στο πρόσωπό της. Άνοιξε έναν φάκελο από το λάπτοπ της. Σχέδια για ένα νέο φαντ. Γυναίκες επιχειρηματίες. Νέες αγορές. Νέες δομές. Ένας συνεργάτης της έγραψε: είναι έτοιμοι να επενδύσουν αν επιβεβαιώσεις. Η απάντησή της ήταν σύντομη. Επιβεβαιώνω. Δεν υπήρχε καμία αναδρομή, καμία συναισθηματική σκιά στην απόφαση. Μόνο κατεύθυνση. Κάποτε, η ζωή της περιστρεφόταν γύρω από το εμείς. Τώρα κινούνταν γύρω από το εγώ, αλλά όχι με εγωισμό. Με καθαρότητα. Το αεροπλάνο άρχισε να τροχοδρομεί. Και κάπου στο ίδιο χρονικό σημείο, ο Νίκος σηκώθηκε και βγήκε ξανά έξω. Περπάτησε χωρίς προορισμό. Πέρασε από δρόμους που δεν τον αναγνώριζαν. Κανείς δεν τον κοιτούσε. Κανείς δεν τον απέφευγε. Η αδιαφορία του κόσμου ήταν η νέα του ταυτότητα. Σε μια στάση λεωφορείου, στάθηκε για λίγο. Ένας τηλεοπτικός δέκτης σε ένα περίπτερο έδειχνε ειδήσεις οικονομίας. Για μια στιγμή, άκουσε ένα όνομα. Έλενα Capital. Σήκωσε το βλέμμα. Δεν ήταν σίγουρος αν το άκουσε ή αν το φαντάστηκε. Αλλά το όνομα έμεινε στον αέρα σαν κάτι που δεν χρειάζεται επιβεβαίωση για να είναι αληθινό. Χαμογέλασε πικρά. Όχι επειδή την κέρδισε ή την έχασε κάποιος. Αλλά επειδή κατάλαβε ότι ποτέ δεν έπαιζαν στο ίδιο παιχνίδι. Το αεροπλάνο απογειώθηκε. Η Ελένη κοίταζε κάτω την πόλη να μικραίνει. Δεν υπήρχε στιγμή κάθαρσης με φωνές ή δάκρυα. Υπήρχε μόνο μια ήσυχη αίσθηση ότι όλα όσα την καθόρισαν κάποτε, δεν την όριζαν πια. Στο συνέδριο της Γενέβης, λίγες ώρες αργότερα, μπήκε σε μια αίθουσα γεμάτη ανθρώπους που περίμεναν να ακούσουν τι θα πει. Δεν μίλησε για παρελθόν. Δεν μίλησε για πόνο. Μίλησε για ανάπτυξη, για δομές, για επόμενα βήματα.
Κάποιος τη ρώτησε στο τέλος αν η πορεία της ήταν αποτέλεσμα προσωπικής δικαίωσης. Χαμογέλασε ελάχιστα. Όχι, είπε. Είναι αποτέλεσμα επιλογών. Η λέξη έμεινε στην αίθουσα περισσότερο από την απάντηση. Και πίσω στην Αθήνα, ο Νίκος έμεινε μόνο σε έναν δρόμο που δεν του ανήκε πια. Δεν υπήρχε δραματική κατάρρευση. Δεν υπήρχε σκηνή λύτρωσης. Υπήρχε απλώς συνέχεια. Γιατί το πραγματικό τέλος δεν έρχεται όταν χάσεις τα πάντα. Έρχεται όταν καταλάβεις ότι δεν σε περιμένει τίποτα να επιστρέψει. Και τότε, για πρώτη φορά, η ιστορία τους έκλεισε χωρίς σύγκρουση. Όχι επειδή κάποιος νίκησε. Αλλά επειδή κάποιος προχώρησε. Αν αυτή η ιστορία σου έδειξε πόσο σιωπηλή μπορεί να γίνει μια προδοσία και πόσο δυνατή μπορεί να γίνει μια αναγέννηση, γράψε στα σχόλια ποια στιγμή σε σημάδεψε περισσότερο. Πίστεψες ότι ο Νίκος πλήρωσε αρκετά ή ότι η Ελένη απλώς άφησε πίσω της έναν ολόκληρο κόσμο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες όπου το τέλος δεν είναι εκδίκηση, αλλά εξέλιξη. Και αν θέλεις τη συνέχεια με νέες ιστορίες σαν αυτή, πες το μας.